Καλημέρα, Νίκη. Καλημέρα, Παναγιώτη. Σε ευχαριστούμε που είσαι μαζί μας. Σε ευχαριστώ που με κάλεσες. Θα ήθελες να πεις δύο λόγια για την Nova Credit, για το κοινό που δεν ξέρει την εταιρεία και την ιστορία του? Η Nova Credit είναι ένα παγκόσμιο γραφείο πίστοσης. Αυτό που σημαίνει είναι ότι βοηθάμε τους καταναλωτές να μοιράζονται μαζί με τράπεζες όπως την American Express, έναν από τους πελάτες μας, να μοιράζονται τα στοιχεία τους για να μπορούν να αποκτάνε δάνεια που αλλού θα τους απορρίπτανε. Κυρίως συγκεντρωνόμαστε πάνω στους μετανάστες που δεν έχουν στοιχεία όταν μετακομίζουν στην Αμερική και τους βοηθάμε να φέρουν τα στοιχεία τους για να μπορούν να αποκτήσουν δάνεια για σπουδές, για αυτοκίνητα, να νοικιάσουν διαμερίσματα κτλ. Αρχίσαμε την εταιρεία πριν από 4,5 χρόνια, σχεδόν 5 τώρα, μου φαίνεται σαν 25, αλλά ας δούμε. Είμαστε 60 άτομα στη Νέα Υόρκη και Σαν Φρανσίσκο, έχουμε σηκώσει $70 εκατομμύρια επενδύσεως και είμαστε σε μια φάση που μεγαλώνουμε. Πολύ εντυπωσιακή πορεία και για πολύ μικρό διάστημα. Θα ήθελες όμως να πάμε ένα βήμα πιο πριν. Ξέρω ότι είσαι και ίδια μετανάστρια. Είσαι Ελληνίδα, έχεις γεννηθεί στην Αγγλία, έχεις σπουδάσει στην Αγγλία, έχεις σπουδάσει στην Αμερική και τώρα έχεις ξεκινήσει μια εταιρεία στην Αμερική. Θα ήταν ενδιαφέρον να ακούσουμε λίγο το story σου. Βεβαίως, και πρέπει να πω ότι δεν είναι καθόλου ίσια γραμμή αυτά τα πράγματα. Αλλά γεννήθηκα στην Αγγλία, οι γονείς μου είναι Έλληνες, οπότε πάντοτε μιλούσαμε ελληνικά στο σπίτι και τώρα πρέπει να εξασκούμε σωστά σε αυτό το podcast. Σας ευχαριστώ. Και για να με μπερδέψουν, οι γονείς μου με στείλαν σε ένα γαλλικό σχολείο, οπότε μεγάλωσα με 3 γλώσσες. Σπούδασα στην Αγγλία, εργάστηκα. Εγώ αποφύτευσα στη μέση της οικονομικής κρίσης, οπότε δούλεψα κυρίως για τράπεζες που ήταν σε φάση restructuring στην Ιρλανδία, στη Σκωτία, στην Ελβετία. Δούλεψα και σε international development και μετά πήγα στο Stanford να κάνω το μεταπτυχιακό μου και πρέπει να πω ότι ήμουν από τους μόνους εκεί πέρα που δεν είχε κανένα ενδιαφέρον για startup και καμία ιδέα γι' αυτό, απλώς μου άρεσε το Stanford. Και όμως εκεί πέρα κάπως ερωτεύτηκα με την ιδέα που εργαζόμαστε μαζί με τον co-founder μου άρεσε πάρα πολύ να φτιάχνω κάτι και όλα αυτά τα πράγματα κάπως γίνανε πολύ πιο γρήγορα από ό,τι τα περίμενα και τώρα είμαι στον κόσμο των startups. Εκεί γνωριστήκατε με τον co-founder σου? Ναι, γνωριστήκαμε στο Stanford. Ήμασταν φίλοι και μετά κάναμε διάφορα projects μαζί. Ένα από τα projects που κάναμε είναι ότι οργανώσαμε ένα ταξίδι και πρόγραμμα που θα κάναμε για να καταλάβουμε την οικονομική ανάπτυξη στη Μογγολία. Κάναμε διάφορα παλαβά πράγματα μαζί και δουλεύουμε πάρα πολύ καλά μαζί. Είμαστε πάρα πολύ καλοί φίλοι και από εκεί περνάμε καλά να συνεργαζόμαστε. Πώς προέκυψε η ιδέα της Nova Credit? Σας βοήθησε και το πανεπιστήμιο, ήταν κάπως μέρος της ακαδημαϊκής σας πορείας να φτιάξετε κάποια εργασία? Πώς προκύπτει μια ομάδα ή μια παρέαση φοιτητών να καταλήγει μια εταιρεία? Στο Stanford υπήρχαν διάφορα μαθήματα που ήταν για δουλέψτε σε κάποιο startup, για μελετήστε ένα πρόβλημα. Και εμείς κοιτάξαμε πρώτα μέσα μας, ποια προβλήματα έχουμε. Και εγώ που είχα έρθει, πιο πρόσφατα έμενα στην Αγγλία, είχα μόλις έρθει στην Αμερική. Στην Αμερική είχα προσπαθήσει να νοικιάσω ένα διαμέρισμα και μου είπανε πρέπει να βάλεις 6 μήνες νίκη μπροστά επειδή δεν έχεις ιστορικό πιστώσεως για να ξέρουμε ότι διαχειρίζεσαι σωστά το διαμέρισμα. Προσπάθησα να πάρω ένα δάνειο για τις σπουδές μου στην Αμερική και τα επιτόκια ήταν παλαβά επειδή πάλι δεν είχα ιστορικό πιστώσεως. Οπότε κάπως το ξέραμε ότι υπήρχε αυτό το πρόβλημα. Στο Stanford υπάρχουν πάρα πολλοί φοιτητές που είναι ξένοι, οπότε το ξέραμε γύρω μας και αρχίσαμε να το σκαλίζουμε. Και αυτό που καταλάβαμε πάρα πολύ γρήγορα είναι ότι αυτό το πρόβλημα δεν είναι μόνο μερικοί φοιτητές εδώ και εκεί, δεν είναι μερικοί άνθρωποι στην Καλιφόρνια, είναι αληθινά ένα παγκόσμιο πρόβλημα που είναι ότι ό,τι και να διαβάζουμε στα νέα, οι άνθρωποι μεταναστεύουν όλο και περισσότερο. Οπότε σε έναν κόσμο που γίνεται όλο και πιο πολύ παγκόσμιος, που κυρίως αυτή τη στιγμή στη μέση του COVID υπάρχουν άνθρωποι από μια χώρα που δουλεύουν σε μια άλλη χώρα για μια εταιρεία σε μια τρίτη χώρα, και όμως το σύστημα το χρηματικό δεν είναι παγκόσμιο. Οπότε αρχίσαμε να το φτιάχνουμε αυτό. Πρέπει να πω ότι το Stanford μας βοήθησε πολύ, διότι η εταιρεία μας δεν είναι απλή και είναι κάτι που δουλεύουμε και μέσα σε πολλά νομικά συστήματα. Έχουμε να κάνουμε partnerships με εταιρείες, με γραφεία πιστώσεων σε όλο τον κόσμο, οπότε
έχει αυτό το πολύ μπερδεμένο κομμάτι και μετά έχει και πάρα πολύ τεχνολογία. Οπότε κάπως με το Stanford είχαμε το δώρο του χρόνου για να μπορούμε να μάθουμε πιο πολύ για αυτό το πλαίσιο, να επεξεργαστούμε λίγο διαφορετικές επιλογές στο πώς θα φτιάχναμε το προϊόν και κυρίως να δούμε πώς θα ήταν να δουλεύουμε μαζί, διότι νομίζω να ιδρύσει μια εταιρεία μαζί έχει τα καλά του αλλά έχει και τα πολύ δύσκολά του και να μάθουμε ότι αληθινά εμπιστευόμαστε ο ένας τον άλλον, ότι θέλουμε να χτίσουμε κάτι μαζί και έτσι είμαι πολύ ευγνώμων. Ξέρω ότι πολλοί άνθρωποι δεν αρχίζουν συνήθως εταιρεία σε ακαδημαϊκό πλαίσιο, αλλά νομίζω ότι ήταν μεγάλο δώρο ότι είχαμε αυτό το χρόνο για κάπως να το δοκιμάσουμε και να μορφωθούμε πιο πολύ πρώτα. Οπότε ξεκινήσατε την εταιρεία όσο ήσασταν ακόμα φοιτητές. Υπογράψαμε τα χαρτιά όταν είμαστε ακόμα φοιτητές και είχαμε και μερικούς μικρούς πελάτες, πολύ πολύ μικρούς όμως. Έχει το Stanford κάποιο technology transfer right? Δεν ξέρω πώς. Προσπαθήσανε. Όχι, επειδή το Stanford δημιουργούνται τόσες πολλές εταιρείες εκεί πέρα, γενικώς το υποστηρίζουν. Σε μερικά θέματα έχουν, αλλά όχι, γενικώς δεν μας έχουν πάρει την εταιρεία. Και ποια είναι η στιγμή που καταλαβαίνεις εσύ και ο Μίσα, ο co-founder σου, ότι έχουμε κάτι σπουδαίο εδώ, έχουμε κάτι το οποίο μάλλον θα πάει καλά? Δεν ξέρω για το σπουδαίο. Νομίζω το κύριο πράγμα που αναρωτιέσαι είναι αυτό το πράγμα θα δουλέψει. Υπάρχει αληθινά και ξέρεις, όπως είπα, η εταιρεία μας είναι μπερδεμένη. Κουνάμε στοιχεία από ένα μέρος στον κόσμο στο άλλο, δουλεύουμε με τράπεζες και τραπεζικά συστήματα και στις δύο μεριές. Έχει πολλά κομμάτια και ναι, μεν μπορείς να το ζωγραφίσεις αυτό σε ένα whiteboard, αλλά άλλο πράγμα είναι η πραγματικότητα. Θυμάμαι μια στιγμή ήμασταν διακοπές, είχαμε μια εβδομάδα διακοπές ανάμεσα στο σχολείο και εγώ εκείνη τη στιγμή έκανα πολύ φάση business development και sales. Μιλούσα με τράπεζες, μιλούσα με credit unions, όποιος ήθελα να καταλάβω, να δω εάν κάποιος θα αγόριζε το προϊόν μας. Και είχα μία συζήτηση με ένα credit union. Τα credit unions είναι σαν τράπεζες, αλλά ανήκουν στην κοινωνία, ας πούμε. Είχα μία συζήτηση που πήγε πάρα πολύ καλά. Σκέφτηκα, αυτό είναι ένας πελάτης, αυτό είναι κάποιοι που το θέλουν. Και μετά τους έστελνα emails, δεν μου απαντούσαν, είχε περάσει ένας μήνας, δεν μου απαντούσαν και κάπως είχα πει εντάξει, δεν υπάρχει. Ενθουσιαστήκαν λιγάκι, αλλά μετά δεν έγινε. Και ήμουνα στο αυτοκίνητό μου και οδηγούσα αυτό το καταπληκτικό μέρος που έχει η Καλιφόρνια. Οδηγούσα προς το Big Sur, ωραία ακτή μπροστά μου, κύματα κτλ. Και όλη την ώρα χτυπούσε το τηλέφωνό μου. Και όλη την ώρα το έκλεισα. Και μια στιγμή παντάξει και πήγα και παρκάρισα στην άκρη του δρόμου και πήρα πίσω. Και ήταν ο CEO του Credit Union και μου λέγε Νίκη, όλη την ώρα προσπαθώ να συνεννοηθώ μαζί σου, αλλά δεν σε βρίσκω. Γιατί δεν μου απαντά στα emails μου. Και άρχισα να κοιτάω και είδα ότι για κάποιο λόγο μπαίνανε τα δικά του email στο spam. Και ότι κάποιος ήθελε τόσο πολύ να συνεννοηθεί μαζί μου που με έπαιρνε τηλέφωνο, ο ίδιος ο CEO που έχει χιλιάδες άλλα πράγματα να κάνει. Κάπως εκείνη τη στιγμή άρχισα να λέω κάτι υπάρχει εδώ, πιστεύω. Αλλά νομίζω το πράγμα είναι ότι δεν υπάρχει. Στο startup δεν υπάρχει η απόλυτη σιγουρότητα. Δεν μπορεί να είναι κανείς σίγουρος ότι αυτό το πράγμα θα δουλέψει. Και νομίζω ότι αρχίσαμε με πάρα πολλές υποθέσεις. Υποθέτουμε ότι το κοινό είναι τόσο μεγάλο. Υποθέτουμε ότι αυτά τα στοιχεία είναι όντως predictive. Υποθέτουμε ότι οι τράπεζες θα θέλουν να τα αγοράσουμε. Αρχίζεις με αυτά τα πράγματα και εγώ νόμιζα πριν, επειδή είχα δουλέψει σε consulting και τέτοια, ότι θα έκανες μια ανάλυση και θα ήξερες. Υπάρχει μια ευκαιρία εδώ. Αλλά νομίζω ότι είναι λίγο πιο πολύ ένα leap of faith είναι στο τέλος. Που λες ότι πιστεύω εγώ ότι κάτι υπάρχει εδώ και θέλω να το δημιουργήσω. Και μερικές από αυτές τις υποθέσεις με τις οποίες αρχίσαμε τις έχουμε ακόμα. Δηλαδή θα πάρουν χρόνια να το αποδείξεις αυτό και σιγά σιγά αποδεικνύεις αυτό υπάρχει, αυτό δεν υπάρχει. Και νομίζω το χρωστάς το αυτό σου σαν founder, πάντοτε να κρατάς στο πίσω του μυαλού σου τι είναι που κάνω τεστ αυτή τη στιγμή, τι είναι που δεν ξέρω. Όχι να πιστεύεις τα ίδια πράγματα που λες απολύτως και να μην τα κοιτάς, να μην κοιτάς τι είναι η υπόθεση και τι δεν είναι. Αλλά δεν έχεις απόλυτη αλήθεια μπροστά σου. Πάντως το πρόβλημα ακούγεται πραγματικά μεγάλο και υπαρκτό. Σε έχω δει και έχουμε υπάρξει και σε συζητήσεις μαζί όπου μιλάς για την Nova Credit. Τυχαίνει ο άνθρωπος ο οποίος είναι στην απέναντι καρέκλα να είναι και αυτός μετανάστης στην Αμερική και να τραβάει τα μαλλιά του. Το έχω δει οποιοσδήποτε ακούει το story της Nova Credit. Έχει ζήσει ακριβώς την ίδια δυσκολία στο να βρει το credit score και να έχει access, να έχει πρόσβαση σε χρηματοπιστωτικά προϊόντα τα οποία εσείς παρέχετε. Γιατί δεν είχε λυθεί αυτό μέχρι στιγμής?
ακούγεται μεγάλη ευκαιρία. Νομίζω έχεις δίκιο. Νομίζω το τραπεζικό σύστημα το ξέρει ότι υπάρχει αυτό το πρόβλημα και κάθε φορά που μιλάμε σε τράπεζες μας λένε «Ξέρετε, εγώ το προσπάθησα αυτό πριν από 40 χρόνια». Αλλά βασικά είναι ένα πρόβλημα από πρώτον fragmentation, δηλαδή αν κοιτάξει όλο τον κόσμο, η κάθε χώρα έχει ένα διαφορετικό γραφείο πίστοσης. Στην Ελλάδα είναι ο Τηρεσίας, στην Αγγλία είναι Equifax Experian TransUnion, στη Γαλλία έχουν το δικό τους, στην Κορέα έχουν το δικό τους, στην Κίνα έχουν το δικό τους, στην Αμερική έχουν τα τρία μεγάλα Equifax TransUnion Experian. Υπάρχουν αυτές οι τρεις μεγάλες εταιρείες, αλλά και αυτές η κάθε μια έχουν μια 20 χώρες. Η TransUnion δεν υπήρχε στην Ευρώπη μέχρι τώρα που αγοράσαν ένα γραφείο στην Αγγλία. Η Equifax δεν υπάρχει πολύ στην Ασία, έχει μόνο ένα γραφείο στην Ινδία. Η Experian δεν υπάρχει ούτε στον Καναδά ούτε στο Μεξικό, δύο μεγάλες χώρες μεταναστάσεως. Και βασικά αυτό που σημαίνει ότι χρειάζεται κάποιον που να έρθει και να δουλέψει με όλα αυτά τα διαφορετικά γραφεία, που είναι και αρκετά ανταγωνιστικά η μία εταιρεία με την άλλη, να τα συνδέσει όλα, να ενώσει τις τεχνολογίες και να κάνει ένα απόλυτο standardization από τα στοιχεία. Δηλαδή, πρώτα χρειάζεται πάρα πολύ business development και χρειάζεται να κάνεις business development με έναν τρόπο που είσαι ουδέτερος. Εμείς λέμε ότι είμαστε η Ελβετία των γραφείων πιστώσεως, ότι αυτό είναι το μόνο μοντέλο με το οποίο μπορούμε να δουλέψουμε όλους. Και δεύτερον, θέλει πάρα πολύ investment σε τεχνολογία, να κάνεις τα στοιχεία standard κτλ. Να μπορούν να τα δέχεται. Η μία τράπεζα να λέει δεν θα χειριστώ 194 διαφορετικά τύπου στοιχεία ανά τον κόσμο. Θα έχω ένα πράγμα που το καταλαβαίνω, που είναι και νόμιμο και που μπορώ να το χρησιμοποιήσω αύριο. Πώς καταφέρνει κάποιος να φέρει όλα αυτά τα credit bureaus που μου ακούγονται δυσκίνητα, μου ακούγονται γραφειοκρατικά και μάλιστα για ποιο λόγο, ποιο είναι το όφελος για αυτούς? Ναι. Και θα έλεγα κιόλας, όχι μόνο είναι δύσκολο να συνεργαστεί κανείς με αυτά, επειδή είναι μεγάλες εταιρείες κτλ. Αλλά κιόλας είχαμε και αρχικώς το λεγόμενο το chicken and egg πρόβλημα, το αυγό και η κότα, πώς το λένε? Αυγό και κότα. Αυγό και κότα, να το. Ότι ξέρεις, για να θέλουν αυτά τα credit bureaus, τα γραφεία πιστώσεων να δουλέψουν μαζί μας, θέλουν να ξέρουν ότι υπάρχει ζήτηση, να υπάρχει μια τράπεζα στην Αμερική που πρόκειται να τα χρησιμοποιήσει αυτά τα στοιχεία. Και από την άλλη μεριά, για να δουλέψει μαζί σου η τράπεζα στην Αμερική, σου λέει: θέλω να ξέρω ότι έχεις ήδη στοιχεία από πολλές χώρες για να μπορώ να συνεργαστώ μαζί σου. Οπότε δεν έχεις καθαρά από πού να αρχίσεις. Νομίζω ότι όσον αφορά αυτά τα γραφεία πιστώσεως, νομίζω ότι τους προσφέρουμε τρία πράγματα. Το πρώτο πράγμα, τους λέμε: πρώτον, θα πουλάτε τα στοιχεία σας σε εμάς. Οπότε θα βγάλετε και κάποιο κέρδος. Το δεύτερο είναι ότι εσείς, ο ρόλος σας είναι να βοηθάτε τους υπήκους της χώρας σας να αποκτάνε προϊόντα, πιστωτικά κτλ. Και τους λέμε: εμείς θα σας βοηθήσουμε να μπορείτε να το κάνετε αυτό σε άλλες χώρες, γιατί πάρα πολλοί άνθρωποι από το Μεξικό, από την Ινδία κτλ. Μεταναστεύουν. Οπότε το ξέρετε ότι τους βοηθάτε. Και το τρίτο είναι ότι μελλοντικώς ίσως μπορούμε και εμείς να σας δίνουμε και άλλα στοιχεία για να καταλαβαίνετε εσείς τους υπήκους σας καλύτερα. Οπότε αυτό κάπως μας βοήθησε και κυρίως οι πρώτες χώρες με τις οποίες συνεργαστήκαμε ήταν η Ινδία και το Μεξικό, που το ξέρουν αυτό, ότι το πρόβλημα υπάρχει και θα θέλαν να το κάνουν εδώ και χρόνια. Κάπως αυτό μας βοήθησε. Κατάλαβα. Και αυτή τη στιγμή η λύση σας εφαρμόζεται μόνο στην Αμερική και έχετε επιλέξει συγκεκριμένες εθνικότητες με τις οποίες, γιατί φαντάζομαι ότι κάθε χώρα έχει το δικό της go to market, να βρείτε το κάθε credit bureau, να βρείτε τους συνεργάτες, οπότε φαντάζομαι ότι έχετε επιλέξει κάποιες συγκεκριμένες εθνικότητες που είναι μάλλον η πλειοψηφία των μεταναστών. Πώς είναι η στρατηγική? Ναι, η στρατηγική, το κυρίως είναι το Pokemon έχει ένα slogan που λέγεται Gotta catch them all, και η στρατηγική μας εν μέρει είναι Gotta catch them all, διότι εμείς φτιάχνουμε ένα παγκόσμιο γραφείο πίστοσης. Πρέπει να δουλέψουμε με όλες τις χώρες. Παραδείγματος χάρη, κάναμε και συζητήσεις με το γραφείο στη Μάλτα. Μικρή χώρα, στέλνει πάρα πολύ λίγους ανθρώπους, αλλά εάν θέλουμε να καταφέρουμε μακροπρόθεσμα αυτό που φτιάχνουμε, πρέπει να το φτιάξουμε παγκοσμίως. Βεβαίως μετά υπάρχει η άμεση τακτική, που είναι ποιες χώρες θα κάνουμε πρώτα τις τεχνολογικές integrations, γιατί ένας από τους άλλους λόγους που δεν το έχει κάνει κανείς αυτό είναι ότι να κάνει και στην Αμερική το integration που κάνει μια τράπεζα με την experience στην Αμερική παίρνει περίπου ένα χρόνο. Είναι πάρα πολύ μπερδεμένα, θέλει πολλή επεξεργασία το θέμα. Και εμείς το κάνουμε όχι σε μία χώρα, αλλά σε όλες τις χώρες του κόσμου, και
καμιά φορά και σε πολλά γραφεία στην ίδια χώρα, για να έχουμε όσα πιο πολλά στοιχεία γίνεται. Οπότε αυτό είναι πολύ μακροπρόθεσμο και δεν μπορούμε να λέμε αμέσως θα κάνουμε όλες τις χώρες. Οπότε έχουμε υπογράψει περίπου 25 χώρες και έχουμε περίπου 11 τώρα που είναι live και κάθε φορά κοιτάμε ποιες είναι οι πιο μεγάλες που θα είναι μετανάστες, θα κάνουμε την επόμενη και βεβαίως κοιτάμε και τι είναι η ποιότητα. Πρέπει να συνεργαζόμαστε με στοιχεία. Κυρίως τώρα με γραφεία πίστοσης που έχουν πολύ καλά στοιχεία, που ξέρουμε ότι έχουν καλά information security, compliance, data privacy, data accuracy standards, διότι εμείς πρέπει να πουλάμε κάτι στο οποίο μπορούμε να πούμε στις τράπεζες, μπορείτε να έχετε εμπιστοσύνη σε εμάς. Δηλαδή όλα αυτά τα συστήματα είναι συστήματα εμπιστοσύνης. Κατάλαβα. Είναι on a one by one cases ή μπορεί να γίνει κάπως scale αυτό κάποια στιγμή, μπορεί να βρεθεί να βρεθεί μια τεχνολογία ή ένα go-to-market strategy το οποίο να ανοίξει ξαφνικά 40 χώρες μαζί. Δεν ξέρω, υπάρχει κάποιος aggregator, κάποιος ενδιάμεσος. Όχι. Μάλλον η Nova Credit μπορεί να γίνει κάτι τέτοιο. Καλή ιδέα. Ίσως. Ναι, δεν υπάρχει. Συζητιόνται πάρα πολύ κατά πόσο να δημιουργηθεί ένα blockchain credit bureau ανά τον κόσμο και τέτοια. Νομίζω κάθε εβδομάδα βγαίνει ένα καινούριο ακαδημαϊκό white paper περί του θέματος, αλλά για την ώρα δεν έχει υλοποιηθεί τίποτα πολύ σοβαρό. Θέλεις να μας μιλήσεις λίγο για τις συνεργασίες που έχετε κάνει μέχρι στιγμής? Πολύ μεγάλα ονόματα, δείχνουν λίγο και το impact που έχει η Nova Credit στις ζωές των ανθρώπων που προσδοκούν και ψάχνουν πρόσβαση σε αυτά τα προϊόντα. Θα μας μιλήσεις λίγο μέχρι στιγμής τι setup of services έχετε? Ναι, οι συνεργάτες μας στην Αμερική είναι κυρίως μεγάλες τράπεζες. Όταν αρχίσαμε την εταιρεία, νόμιζα θα κάνουμε αυτά τα μικρά τα credit unions, θα κάναμε τις fintech εταιρείες, μετά θα κάναμε μικρές τράπεζες, μετά μεσαίες, μετά μεγάλες. Αλλά η αλήθεια είναι ότι το 80% των δανείων στην Αμερική το κάνουν οι παγκόσμιες μεγάλες τράπεζες. Και ότι αυτές είναι οι τράπεζες που κατανοούν αυτό το πρόβλημα, έχουν ήδη πελάτες που έχουν μετακινήσεις από το ένα μέρος στο άλλο, έχουν υπαλλήλους που το έχουν αυτό, δηλαδή αυτοί θέλουν να το λύσουν. Οπότε εμείς είχαμε κάπως το ριζικό πρόβλημα ότι αρχίσαμε από το να δουλεύουμε με μικρά fintechs και ξαφνικά μια μέρα αρχίσαμε να δουλεύουμε με την American Express, που ξαφνικά εγώ τράβγα τα μαλλιά μου να κάνουμε κι άλλα τεστ στα συστήματα, κι άλλα τεστ, να είμαστε σίγουροι ότι μπορούμε να υποστηρίξουμε κάτι τόσο μεγάλο. Νομίζω ότι βεβαίως το μεγάλο δώρο με τέτοιες συνεργασίες είναι ότι έχεις ένα προϊόν που αληθινά μπορείς να βοηθήσεις πάρα πολλούς μετανάστες να αποκτήσουν προϊόντα που χρειάζονται και κυρίως αυτό κοιτάμε. Ποια είναι τα προϊόντα που χρειάζονται, πώς μπορούμε να κάνουμε μεγάλες συνεργασίες εκεί να τα αποκτήσουν at scale. Το μεγάλο δύσκολο βεβαίως είναι ότι να πουλήσει κανείς ένα προϊόν σε μια τράπεζα, νομίζω ο μέσος όρος σε όλο το fintech, οι συνεργασίες με τράπεζες είναι 2-3 χρόνια συζητήσεις το ένα και το άλλο. Δεν είναι ότι από τη μια μέρα στην άλλη το κερδίζεις αυτό. Είναι σκληρή δουλειά, είναι δύσκολη και έχει πάρα πολύ nuance το implementation και πώς συνεργάζεσαι μαζί. Άρα μέχρι στιγμής είναι κυρίως πρόσβαση σε δάνεια, πρόσβαση σε δανεισμό, αυτό που προσφέρει η Nova Credit στους μετανάστες. Ναι, παραδείγματος χάρη συνεργαζόμαστε με εταιρεία για φοιτητικά δάνεια, για πιστωτικές κάρτες, για ενοικίαση αυτοκινήτου, για ενοικίαση διαμερίσματος, για ασφάλεια, τέτοια πράγματα, κυρίως για δανεικά πιστωτικά θέματα. Κατάλαβα. Αλλά υπάρχουν και άλλα προϊόντα, φαντάζομαι, υπάρχουν και άλλα use cases. Τηλέφωνο. Το τηλέφωνο το έχουμε μόλις, το αρχίσαμε φέτος με μια μεγάλη εταιρεία. Το τηλέφωνο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι το πρώτο πράγμα που κάνει κανείς όταν φτάσει και νομίζω θα έχουμε καλά νέα σε αυτό σύντομος. Είναι εύκολο γιατί, ξαναλέω, σε θυμάμαι να μιλάμε και να μιλάς για την Nova Credit σε panelists της Endeavor ή σε mentors της Endeavor, οι οποίοι είναι και αυτοί οι immigrants και κάθε φορά σου λένε δεν μπορούσα να βγάλω αυτό, δεν μπορούσα να βγάλω το άλλο. Νομίζω ότι το πρόβλημα είναι πραγματικά μεγάλο και το μυαλό ολώνει με το πόσα πράγματα μπορείς να κάνεις και να προσφέρεις στους μετανάστες, που είναι και σπουδαίο σαν mission, νομίζω. Ναι. Δεν μπορεί να μην έχει σχέση ότι είστε και οι δύο founders immigrants. Αναρωτιέμαι λίγο η κουλτούρα της ομάδας, οι αξίες σας, η πόσο mission driven είναι όλο αυτό που χτίζετε. Πρέπει να έχει επηρεάσει αρκετά την ομάδα και την κουλτούρα σας.
Σίγουρα και σίγουρα όταν αρχίσαμε την εταιρεία ήταν πριν από τον Brexit, πριν από τον Trump, η συζήτηση για τη μετανάσταση ήταν πολύ διαφορετική από ό,τι είναι σήμερα. Αλλά έχουμε μια πάρα πολύ διεθνή ομάδα, για το οποίο είμαι πάρα πολύ υπερήφανη. Στην εταιρεία μας είναι 70% πρώτη ή δεύτερη φορά μετανάστες. Νομίζω το 50% είναι πρώτη γενιά. Και το ίδιο, και κοιτάμε πάρα πολύ γενικώς το diversity της ομάδας μας. Γιατί νομίζω ότι αυτό που πιστεύει κανείς, αν πιστεύει στη μετανάσταση, είναι στην αξία της μεταναστάσεως. Όχι μόνο ότι φέρνει ευκαιρία σε ανθρώπους που μεταναστεύουν, αλλά και στους ανθρώπους που δέχονται τους μετανάστες, ότι η ανάμειξη της κουλτούρας είναι το παρελθόν μας, είναι πώς έχουν δημιουργηθεί τα μεγάλα κράτη, οι μεγάλες ιδέες, και είναι και το μέλλον μας. Είχες γράψει και ένα άρθρο σχετικά με αυτό που μας ανέφερες. Γιατί financial inclusion, πώς πιστεύεις ότι δυσκολεύει την ένταξη των ανθρώπων, η πρόσβασή τους σε χρηματοπιστωτικά αγαθά? Νομίζω ότι ο Milton Friedman έχει πει κάτι που μου αρέσει πολύ του θέματος, που είναι ότι credit accelerates the passage of time. Δηλαδή να μπορεί κανείς να έχει πρόσβαση σε δάνεια κτλ. Τους βοηθάει να επενδύουν στη ζωή τους για να μπορούν να κατορθώσουν πιο πολλά πράγματα. Όταν κοιτάμε στην Αμερική αυτή τη στιγμή, υπάρχουν 50 εκατομμύρια άτομα που δεν έχουν πρόσβαση στο τραπεζικό σύστημα πιο γενικώς. Και στην Αμερική υπάρχουν 40 εκατομμύρια μετανάστες. Τώρα, πολλοί από τους μετανάστες από αυτούς έχουν μείνει τώρα χρόνια, έχουν μπει μέσα στο τραπεζικό σύστημα. Αλλά κάθε χρόνο φτάνουν 2 με 3 εκατομμύρια καινούριοι μετανάστες που δεν έχουν πρόσβαση στο σύστημα, δυσκολεύονται, αργοπορούν τις δικές τους ζωές, μπαίνουν σε πιο δύσκολα περίεργα δάνεια με φίλους και το ένα και το άλλο. Και είναι μια χαμένη ευκαιρία για αυτούς τους ιδιώτες, αλλά είναι και μια χαμένη ευκαιρία για το σύστημα που θα ήθελε να αποκτήσει καινούριους πελάτες και να μεγαλώνει. Πώς έχει επηρεάσει η πανδημία του κορονοϊού την πορεία σας και γενικότερα, νομίζω, στην Αμερική, το integration των μεταναστών? Μας έχει χτυπήσει σε τρία μέτωπα στην εταιρεία. Πρώτον, αν κοιτάμε άμεσα, η μετανάσταση έχει πέσει. Γενικώς οι άνθρωποι δεν είναι η στιγμή για να κινούνται. Αυτό είναι πολύ κατανοητό. Το δεύτερο είναι ότι οι τράπεζες, σε μια στιγμή που η οικονομία πέφτει 15% όσο γίνεται κτλ., έχουν άλλα πράγματα να κάνουν και να διορθώσουν αυτή τη στιγμή. Οπότε οι πελάτες μας έχουν το μυαλό τους αλλού. Και τρίτον, νομίζω ότι στην Αμερική, όσο χάνονται δουλειές και η κυβέρνηση αποφασίζει να λέει ότι οι μετανάστες παίρνουν τις δουλειές και γι' αυτό πρέπει να μην τους επιτρέπουμε να μπαίνουμε, είναι λιγότερο θερμό το κλίμα. Περιέργως όμως, έχουμε κάνει 2 από τα πιο μεγάλα μας deals, έχουμε υπογράψει τους τελευταίους 3 μήνες. Βλέπουμε, νομίζω, ότι οι εταιρείες βρίσκουν και μια ευκαιρία αυτή τη στιγμή να λένε θέλουμε να κάνουμε μακροπρόθεσμα πράγματα. Αυτά είναι αλλαγή τεχνολογίας που έπρεπε να την κάνουμε. Τώρα που έχουν πέσει οι δουλειές μας, ας ασχοληθούμε να έχουμε κάνει αυτό το integration. Οπότε υπάρχει αυτό και υπάρχει και ζήτηση για καινούρια προϊόντα που κοιτάμε και εμείς διαφορετικές ιδέες. Πάλι πώς μπορούμε να βοηθήσουμε τους καταναλωτές να χρησιμοποιούν τα στοιχεία τους για να αποκτάνε δάνεια τώρα που το χρειάζονται όλο και περισσότερο. Έχετε σηκώσει μέχρι στιγμής 70 εκατομμύρια από πολύ μεγάλους επενδυτές, Client Perkins, General Catalyst. Τι στοιχηματίζουν σε εσάς, τι πιστεύουν, τι περιμένουν από εσάς? Νομίζω ότι πρώτον καταλαβαίνουν βαθιά την αγορά στην οποία εμείς έχουμε δράσει και τι ευκαιρία είναι. Δηλαδή, βεβαίως αυτή τη στιγμή εργαζόμαστε μόνο στην Αμερική και υποστηρίζουμε μόνο μερικές χώρες μεταναστάσεως, αλλά αυτό είναι ένα παγκόσμιο πρόβλημα, οπότε υπάρχει μεγάλη ευκαιρία εκεί. Νομίζω το δεύτερο πράγμα όμως είναι ότι εμείς αυτή τη στιγμή βοηθάμε τους μετανάστες και βεβαίως αυτό είναι το πρώτο κομμάτι, αλλά αν κανείς κοιτάξει το τραπεζικό σύστημα ανά τον κόσμο, είναι σχεδόν το μόνο πλαίσιο που έχει μείνει hyper-local. Βασίζεται πάρα πολύ στη χώρα στην οποία βρίσκεσαι. Εγώ αυτή τη στιγμή κάθομαι στην Αθήνα, μπορώ να παραγγείλω ένα προϊόν στην Κολομβία να φτάσει στην Κίνα αύριο.
Όμως το τραπεζικό σύστημα, εάν κουνήσω από τη μία χώρα στην άλλη, δεν μπορώ ξαφνικά πρέπει να αρχίσω από το μηδέν. Αυτό είναι το πρόβλημα των μεταναστών. Αλλά και υπάρχουν και τεράστιες διαφορές. Δηλαδή, κοιτάει κανείς μια χώρα σαν το Μεξικό, δίπλα στα Ηνωμένα Έθνη, και εκεί τα επιτόκια είναι όχι 2 φορές, αλλά 4 φορές πιο υψηλά. Τα προϊόντα, τα τραπεζικά είναι πολύ χειρότερα και νομίζω ότι γενικώς ο τραπεζικός τομέας πρέπει να παγκοσμοποιηθεί. Και εμείς είμαστε ένα κομμάτι από αυτής της λύσης. Άρα τα άμεσα ή τα επόμενα βήματα στο κοντινό μέλλον, ποια είναι? Αν είχα αυτή την απάντηση τώρα, το κοντινό μέλλον, αστειευόμαστε με την εταιρεία ότι. Θα πω ένα quote, αλλά τώρα πρέπει να το θυμηθώ καλά. Λοιπόν, υπάρχει ένα quote, νομίζω του Eisenhower, που λέει, ή του Churchill. Τώρα θα το κοιτάξει κάποιος στο κοινό, αλλά το quote λέει ότι no plan is helpful, but planning is essential. Και το πιστεύω αυτό πάρα πολύ. Δηλαδή, όποια σχέδια και να έχουμε κάνει φέτος, έχουν αλλάξει κάθε 2 μήνες, αν και περισσότερο. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή κάνουμε OKRs ανά 3 μήνες και είμαστε 1,5 μήνα μέσα στο ένα και λέω, αυτό δεν πάει καλά. Όμως, το να έχει κανείς κάποιο σχέδιο είναι super σημαντικό. Να μπορεί κανείς να οργανώνει την εταιρεία γύρω από μερικούς στόχους. Νομίζω άμεσα κοιτάμε εμείς πώς μπορούμε να μεγαλώσουμε την κεντρική μας εταιρεία, να κάνουμε όχι τόσο πολύ να περιμένουμε ότι θα βγάλουμε μεγάλο κέρδος φέτος, αλλά που παλιά ήταν ο στόχος μας, αλλά περισσότερο κοιτάμε πώς μπορούμε να έχουμε κάνει τις επενδύσεις για να μπορούμε να επεκτηνόμαστε μακροπρόθεσμα. Παραδείγματος χάρη, αρχίζουμε να κοιτάμε τι πρέπει να έχουμε κάνει νομικώς στην Ευρώπη, για να μπορούμε να επεκτηθούμε και στην Ευρώπη σιγά-σιγά. Κοιτάμε τι channel partnerships μπορούμε να έχουμε κάνει στην Αμερική, για να μπορούμε να δουλεύουμε με μικρότερες τράπεζες από ό,τι δουλεύουμε σήμερα. Κοιτάμε διάφορα καινούρια προϊόντα και πώς μπορούμε να αρχίσουμε να τα χτίζουμε. Δηλαδή, επενδύουμε λίγο πιο εσωτερικά για το μακροπρόθεσμα. Αυτά είναι τα επόμενα μας βήματα, αλλά θα δούμε και τι θα μας φέρει η τύχη. Ξέρω ότι έχετε ομάδες στο Σαν Φρανσίσκο και στη Νέα Υόρκη. Και εσύ είσαι based στη Νέα Υόρκη. Ναι, παλιά ήμουν πολύ στην αεροπλάνο, αλλά τώρα το τελευταίο καιρό είμαι στη Νέα Υόρκη, που ωραία είναι. Η Ελλάδα και η Αθήνα ή κάποιο νησί, τώρα που μπαίνουμε και στο remote work era, είναι στα πλάνα? Ήμουνα εδώ τον τελευταίο μήνα και μάλιστα δούλεψα και από εδώ. Θεωρώ το ιδεώδες πρόγραμμα. Εργάζεσαι το πρωί, κάνεις ένα μπανάκι, τρως και μετά εργάζεσαι δυστυχώς αργά το βράδυ. Αλλά δουλεύει κάπως αριθμό. Η Ελλάδα για μένα προσωπικώς είναι πάρα πολύ στο πρόγραμμα και έχω χαρεί ιδιαιτέρως με την Endeavor που έχω γνωρίσει και άλλους entrepreneurs εδώ πέρα και γενικώς όλες τις ευκαιρίες. Θεωρώ ότι η Ελλάδα είναι σε μια φάση πάρα πολύ δημιουργική αυτή τη στιγμή και υπάρχουν πάρα πολλά ενδιαφέροντα πράγματα. Εγώ τώρα συζητούσα διάφορες ιδέες για εταιρείες τις τελευταίες εβδομάδες και νομίζω ότι για την εταιρεία μας όταν αρχίσουμε να επεκτηνόμαστε στην Ευρώπη υπάρχει πάρα πολύ ταλέντο εδώ πέρα και θα θέλαμε πολύ να συνεργαστούμε. Παίζει ρόλο η διαφορετικότητα στην επιτυχία μιας εταιρείας και καθώς τίθενται και καινούργια πρότυπα επιχειρηματίας στην Ελλάδα, ανοίγονται νέοι ορίζοντες, βλέπουμε εταιρείες τεχνολογίας, βλέπουμε, μάλλον οι εταιρείες τεχνολογίας είναι πιο γρήγορες στο να αγκαλιάζουν την διαφορετικότητα. Αναρωτιέμαι ποια είναι η άποψή σου, είναι δύναμη και από πού πηγάζει? Νομίζω ότι γίνεται πολύ εύκολα αυτό πολιτικό και ιδεολογικό θέμα. Αλλά εγώ το βλέπω κυρίως σαν business θέμα. Το θέμα είναι ότι εγώ θέλω να χτίσω την καλύτερη ομάδα στον κόσμο. Πιστεύω ότι ό,τι και να κάνουμε, εάν έχουμε την καλύτερη ομάδα στον κόσμο, θα επιτύχουμε. Οπότε, εάν θέλω να χτίσω την καλύτερη ομάδα του κόσμου, πρέπει να κάνω recruit από 100% του πληθυσμού, όχι 30%. Γι' αυτό είμαι πολύ περήφανη. Νομίζω έχουμε πολλά ακόμα να καταφέρουμε στην εταιρεία μας, αλλά στην εταιρεία μας είμαστε 50% γυναίκες και άνδρες. Μέχρι και στο leadership team, στο engineering είμαστε 35% γυναίκες. Στην Αμερική βεβαίως είναι μεγάλο θέμα της κοινωνικο-οικονομικής inclusion και βάσης εθνικότητας και ράτσος. Έχουμε μιλήσει ήδη για το θέμα των μεταναστών, αλλά είμαστε και 40% non-white, είμαστε 15% black και latinx και πιστεύω ότι κάθε εταιρεία πρέπει να το μετράει αυτό, διότι πολύ συχνά το λένε αυτό γιατί είναι για εξωτερικούς λόγους, αλλά νομίζω ότι είναι για εσωτερικούς λόγους. Έχουμε δημιουργήσει ένα κλίμα που οι καλύτεροι θα επιτύχουν. Μπορούμε να προσλάβουμε τους καλύτερους και νομίζω ότι τώρα όπως αλλάζει η τεχνολογία και η τεχνολογία αλλάζει πολύ πιο γρήγορα από ότι ποτέ άλλοτε αυτή τη στιγμή με το COVID, επειδή
εγώ τώρα κάνω συζητήσεις με ανθρώπους που δεν έχω συναντήσει ποτέ μου, που ζουν σε μέρη που δεν έχω πάει ποτέ μου. Νομίζω ότι ανοίγει πάρα πολύ ευκαιρία για ανθρώπους. Νομίζω ότι αν κάνω εγώ παιδιά και τα λοιπά, ανησυχώ για το. Νομίζω ότι θα είναι πολύ πιο ανταγωνιστικός ο κόσμος, αλλά νομίζω ότι σημαίνει ότι οι άνθρωποι που έχουν ταλέντα θα έχουν όλο και περισσότερες ευκαιρίες. Πώς κάνεις eliminate το bias στο selection process? Υπάρχουν κάποιες στρατηγικές που εσείς ακολουθείτε ή είναι επειδή ούτως ή άλλως η Αμερική είναι ένα αρκετά diverse περιβάλλον και έρχεται ούτως ή άλλως... Δεν έρχεται ούτως ή άλλως, όχι καθόλου. Όταν βάζουμε τα job posts μας organically, νομίζω κυρίως έχουμε, και όχι to be reductive, αλλά κυρίως έχουμε νομίζω 70% white men που κάνουν applications στις δουλειές μας. Και έτσι ήταν εξ αρχής και έχουμε κάνει πολλά πράγματα. Το πρώτο είναι που πρέπει να κοιτάς, βλέπω αληθινά πολύ ταλέντο. Πώς κάνω τα job applications μου πιο inclusive στο πώς το περιγράφω. Απλά πράγματα. Το rockstar, εγώ όταν ακούω rockstar, δεν βλέπω τον εαυτό μου μέσα σε αυτό τον όρο. Ενώ νομίζω ότι έχουν κοινωνιοποιηθεί πιο πολύ οι άντρες, ή δεν θέλω να λέω γενικότητες τώρα, αλλά νομίζω ότι πιο πολλοί έχουν κοινοποιηθεί ένα certain paradigm να βλέπει τον εαυτό του σε τέτοιους όρους. Οπότε κοιτάμε τις ορολογίες, κοιτάμε πού κάνουμε τα postings μας, πώς προσέχουμε να κάνουν αιτήσεις άνθρωποι από πιο πολλά group, να μην είναι, κυρίως το πράγμα με το startup, είναι πάρα πολύ εύκολο να κάνεις recruiting από το network σου. Οπότε, ναι, έχουμε αρκετούς ανθρώπους από το Stanford στην Novocredit, αλλά δεν πρέπει να είναι όλοι από εκεί, διότι αλλιώς θα έχουμε μόνο μια πολύ μικρή άποψη. Μετά το άλλο είναι ότι πώς κάνεις το interviewing. Και αυτό με σοκάρει πάρα πολύ σε πάρα πολλά startups, που βλέπω πόσο πολύ το interviewing είναι κάνουμε μερικές συζητήσεις, μ' αρέσει εσύ κτλ. Και μετά συνεργαζόμαστε. Νομίζω ότι αληθινά πρέπει πάντοτε να δίνεις σε κάποιον να κάνει ένα κομμάτι της δουλειάς. Διότι ο άνθρωπος που σου αρέσει και σου κολλάει εσένα και έχει την ιδέα ότι είναι πολύ έξυπνος και είναι σαν εμένα, μπορεί τελικώς να μην είναι ικανός στη δουλειά που του δίνει και να είναι το αντίθετο. Οπότε εμείς πάντοτε μας λένε καμιά φορά τους παραβάλλουμε να κάνουμε πολλή δουλειά πριν τους προσλάβουμε, αλλά τους βάζουμε πάντοτε ένα take home και η ιδέα είναι ότι αυτό είναι πιο ίσιο. Και το άλλο πρόβλημα είναι ότι όταν κάνεις interview σε κάποιον, θα μου πεις εμένα, εσύ τι έκανες στην εταιρεία σου. Θα σου περιγράψω μερικά πράγματα, μερικά τα έκανα εγώ και μερικά τα έκαναν άλλοι ή τα κάναμε μαζί. Είναι πολύ δύσκολο να δεις τι είναι ο ίδιος άνθρωπος. Γι' αυτό πρέπει να τους βάζεις κάτι αληθινό να κάνουν. Και το τελικό πράγμα, το πιο σημαντικό, ένα άλλο πράγμα που νομίζω είναι τα references. Είναι να μιλήσεις με άλλους ανθρώπους που έχουν συνεργαστεί μαζί τους, αληθινά να καταλάβεις πώς θα συνεργαστώ καλά με αυτόν τον άνθρωπο. Και πολύ συχνά εμένα με παίρνουν τηλέφωνο οι reference schools και μου λένε, ξέρω εγώ, η Μαρία δεν είναι πολύ καλή. Εντάξει, αν αυτό θέλουν να ακούσουν, αν είναι μόνο ένα check, δεν νομίζω ότι μαθαίνουν αρκετά. Οπότε νομίζω ότι, για να συμπληρώσω κάπως αυτό που λέω, νομίζω ότι αυτό που με έχει ξαφνιάσει το πιο πολύ με το startup είναι ότι πόσο πολύ από τη δουλειά μου είναι recruiting. Δηλαδή, θα έλεγα ότι πάντοτε είναι τουλάχιστον το 1/3 του χρόνου μου είναι να κάνω recruiting και πολύ συχνά είναι το 50%. Οπότε πρέπει να δημιουργήσει ένα πολύ καλό σύστημα recruiting και να μπορεί να σε βοηθήσει, διότι αλλιώς περνάς το χρόνο, χάνεις το χρόνο σου επί ώρες και δεν είναι efficient. Οπότε πρέπει να το πιστεύεις αυτό που κάνεις. Διότι πάλι έτσι, αυτό είναι το κομμάτι, το πώς χτίζεις μια καλή ομάδα. Εμείς στην Endeavor έχουμε φτιάξει, καταρχάς να πω ότι το internship είναι κάτι το οποίο είναι well established και στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό. Στην Ελλάδα έχει κάποιες παραμέτρους, δεν μπορεί να είναι δωρεάν, έχει συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, αν θες να είναι δε φοιτητές πρέπει να συνεργαστείς με το πανεπιστήμιο, είναι πολλά. Αλλά έχουμε φτιάξει ένα σύστημα στο οποίο έρχεσαι για 2 μήνες στον οργανισμό paid και δουλεύεις με την ομάδα, οπότε αυτοί που κάνουν Excel και αυτοί που τελικά γίνονται selected είναι αυτοί που έχουν κολλήσει περισσότερο με την ομάδα και όχι αυτοί που έχουν κερδίσει τις εντυπώσεις σε μια ώρα συνέντευξης. Και αυτό πολύ καλό. Και κρατάω αυτό που λες ότι, που by the way, είναι πιο εύκολο να πεις σε κάποιον έλα για internship παρά να του πεις έλα να σε προσλάβω. Είναι δηλαδή, ανοίγεις μια εύκολη πόρτα, μικρή, ένα mezzanine, όπου εκεί πια δοκιμάζεις τον κόσμο και κρατάω αυτό που λες ότι το inclusion δεν συμβαίνει τυχαία. Το inclusion είναι αποτέλεσμα και το diversity είναι αποτέλεσμα προσπάθειας και actual κουλτούρας και στρατηγικής μιας εταιρείας. Μου είχε πει κάποιος ότι το προϊόν της εταιρείας σου για τα πρώτα χρόνια είναι το προϊόν που πουλάς.
είναι το product. Αλλά μετά από μια στιγμή και έπειτα αρχίζει να γίνεται το org chart που φτιάχνεις και πώς οργανώνεις τους ανθρώπους γύρω σου. Και αληθινά το πιστεύω. Δηλαδή, εμείς δεν είμαστε τόσο πολύ μεγάλοι, αλλά πάντοτε μου λέγανε όλοι ότι μόλις φτάσει στα 50 αλλάζουν όλα. Και δυστυχώς εμείς φτάσαμε τα 50 το Ιανουάριο και αληθινά έχουν αλλάξει όλα. Και περνάω πολύ πιο πολύ καιρό να σκέφτομαι πώς θα οργανώσουμε την τάδε ομάδα, πώς θα το κάνουμε αυτό, για να μπορούμε να φτιάξουμε το σωστό προϊόν και γρήγορα. Έχετε HR άνθρωπο ή είναι νωρίς ακόμα? Έχουμε 2 ανθρώπους στο HR, αλλά και τρίτη εγώ. Ναι. Για να καταλάβουμε και εμείς που δεν έχουμε πολύ επαφή με την τεχνολογία ή το process από πίσω. Έχω βρει μια καινούργια δουλειά, είναι στη Νέα Υόρκη, είμαι Έλληνας. Συγχαρητήρια. Ευχαριστώ. Αμήν. Μπαίνω στο αεροπλάνο και φτάνω στην Αμερική και δεν έχω πρόσβαση σε ένα σωρό προϊόντα και υπηρεσίες τις οποίες χρειάζομαι. Πού σας βρίσκω, ποια είναι η εμπειρία μου μαζί σας? Λοιπόν, υπάρχουν 2 εμπειρίες που μπορείς να έχεις. Η πρώτη είναι η κύρια που έχουν οι πιο πολλοί άνθρωποι μαζί μας. Που εμείς βασικά είμαστε αρκετά behind the scenes. Αυτό που θα γίνει είναι ότι εσύ θα πεις, ξέρω εγώ, θέλω να νοικιάσω ένα διαμέρισμα ή ας πάμε να πιστέψουμε, ο πελάτης μας είναι American Express, πας να κάνεις αίτηση για μια πιστωτική κάρτα και την ώρα που κάνεις αίτηση θα σου λέει έχεις μεταναστεύσει τώρα πρόσφατα, εσύ θα πεις ναι και μετά θα σου δείξει την εμπειρία της Nova Credit που θα σου ζητήσουμε μερικά από τα ελληνικά σου στοιχεία για να τραβήξουμε τα ελληνικά σου στοιχεία και εμείς θα τα παραδώσουμε στην American Express την ώρα που κάνεις εσύ το application σου και αμέσως η American Express σε δευτερόλεπτα μπορεί να σου πει ναι, σε έχουμε δεχτεί σαν πελάτη. Αυτός είναι ο κύριος τρόπος που λειτουργεί το business μας. Βεβαίως υπάρχει και ένας δεύτερος που είναι πιο πρόσφατος, τον χτίσαμε πέρυσι, που φτιάχνουμε και εμείς το δικό μας site, δηλαδή αν θέλει κανείς να πάει στην novacredit.com, έχουμε διάφορα άρθρα που θα βρει το ινδικό σούπερ μάρκετ στη Καλιφόρνια, γιατί χρειάζεσαι ασφάλεια υγείας. Προσπαθούμε να βοηθήσουμε τους μεταναστές που έρχονται σε εμάς και αν ψάχνεις το τάδε προϊόν, θα σου πούμε πήγαινε σε αυτόν τον δανειστή για αυτοκίνητα, πήγαινε σε αυτές τις πολυκατοικίες για να νοικιάσεις διαμέρισμα. Οπότε κάπως κάνουμε και εμείς referral και support εκεί πέρα, διότι βρήκαμε από την αρχή ότι μας ερχόνταν πάρα πολλοί μετανάστες που ακούγαν το όνομά μας και μας λένε μπορείς να μας βοηθήσεις και κάποια στιγμή είπαμε εντάξει θα φτιάξουμε και εμείς ένα consumer product, αλλά πρέπει να πω ότι το consumer product είναι πολύ διαφορετικό από το B2B. Εγώ πάντοτε είχα φαντασιώσεις ότι εντάξει, το consumer θα είναι. Το B2B έχω περάσει 2 χρόνια να μιλάω με τράπεζες. Τώρα το consumer product απλώς θα κάνω Facebook ads και θα είναι εύκολο. Αλλά turns out ότι είναι πολύ πιο μπερδεμένο από αυτό και μαθαίνουμε πολλά πράγματα. Και πολύ content marketing, πολύ επένδυση, πολύ χρόνος. Influencers, αυτό είναι. The name of the game. Και μου ακούγεται και λογικό, γιατί ο άνθρωπος ο οποίος δεν έχει πρόσβαση, πολύ πιθανόν να μην έχει και ζήτηση αν δεν γνωρίζει ότι έχει πρόσβαση. Δηλαδή, μέσω της Nova Credit και μέσω του direct to consumer approach σας, μπορεί να ανοίγεται και νέους ορίζοντες, να μαθαίνουν ο immigrant να μαθαίνει ότι έχει πρόσβαση και σε κάτι το οποίο δεν είχε σκεφτεί καν ότι μπορεί να θέλει. Σίγουρα, αυτό το έχουμε μέσω user research, αυτό το έχουμε εξακριβώσει, ότι σίγουρα ότι μερικοί άνθρωποι δεν ξέρουν και τα λοιπά. Νομίζω το δεύτερο πράγμα είναι ότι έχουν και πάρα πολύ άγχος. Δηλαδή, έχεις μετακομίσει χώρα, πολύ συχνά έχεις αφήσει τη δουλειά σου, έχεις καινούρια δουλειά, δεν ξέρεις πολύ καλά πώς θα πάνε τα πράγματα, έχεις χιλιάδες χαρτιά και γραφειοκρατία που πρέπει να κάνεις και τώρα έχεις ένα ένα τραπεζικό σύστημα που ξαφνικά όλη την ώρα σου δίνει διαφημίσεις, σου λέει το ένα το άλλο και δεν πολύ ξέρεις τι να εμπιστευτείς. Οπότε νομίζω χρειάζεται πιο πολύ σχέση με τον consumer πριν τον οθήσεις και σε κάτι. Όταν πρώτο ξεκινήσατε να μιλάτε για την Nova Credit, στους καθηγητές στο Stanford, στους πρώτους σας επενδυτές, ποιες ήταν οι αντιδράσεις τους? Δεν ήταν καθόλου ξεκάθαρες και απλώς ενθαρρυντικές. Νομίζω ότι το πρώτο πράγμα που μας ρωτήσαν πολύ είναι, πιστεύουμε ότι αυτό είναι μια niche αγορά. Εμείς φτιάχνουμε εδώ πέρα, we invest in $1 billion εταιρείες, χρειαζόμαστε unicorns, αυτά it doesn't add up. Και νομίζω ότι υπάρχει και κάποια αλήθεια σε αυτό. Δηλαδή, από τη μια μεριά υπάρχει μια μεγάλη αγορά, από την άλλη μεριά δεν ξέρεις ακριβώς ποιο ποσοστό των μεταναστών θέλουν προϊόντα, πόσο ποσοστό των μεταναστών χρησιμοποιούν μερικά από τα προϊόντα που είναι υπαρκτά, που είναι κάπως duct tape solutions. Οπότε, δηλαδή, πάλι λέγαμε πριν για υποθέσεις. Υπάρχουν υποθέσεις για το τι είναι το μέγεθος της αγοράς που πρέπει να φτιάξει ο καθένας για τον εαυτό του. Και έπρεπε γι' αυτό να τους εξηγήσουμε
υπάρχουν αυτά τα considerations, υπάρχουν και διάφορες, εδώ είναι μελλοντικές αγορές που κοιτάμε εμείς και που πιστεύουν ότι υπάρχει ευκαιρίες και έτσι θα μεγαλώσουμε. Νομίζω το δεύτερο ερώτημα που μας κάνανε πολλοί είναι το θέμα ότι κάπως γιγαντομαχία, εμείς είμαστε ανάμεσα από κάτι τεράστιες εταιρείες, TransUnion από τη μία μεριά, ξέρω, Citibank από την άλλη, πώς εμείς θα επιζήσουμε εκεί. Και αυτό είναι το μοντέλο ότι εμείς είμαστε αληθινά ουδέτεροι και πώς θα συνεργαστούμε με όλους και πώς θα το καταφέρουμε αυτό. Και νομίζω και μετά πολλές ερωτήσεις και για την ομάδα, δηλαδή εσείς πώς θα το καταφέρετε και νομίζω ότι αυτό που είναι πολύ δύσκολο για μια B2B εταιρεία με εμάς, που πάλι έχει να κάνει με γίγαντες, είναι ότι δεν είναι σαν μια D2C εταιρεία που ξαφνικά μεγαλώνει πολύ γρήγορα. Δηλαδή όταν αρχίσαμε την εταιρεία είχαμε σχεδιάκια πάνω σε χαρτί για το πώς θα ήταν το προϊόν μας. Και για να χτίσουμε το προϊόν μας έπρεπε πρώτα να αποκτήσουμε πρώτη ύλη. Πρέπει να κάνουμε όλα αυτά τα partnerships με credit bureaus σε όλο τον κόσμο. Οπότε είναι πολύ δύσκολο να δείξεις εμείς είμαστε μια ομάδα που προχωρεί όταν δεν μπορείς να δείξεις πώς προχωράμε. Οπότε έπρεπε να βρούμε interim milestones και να τους εντυπωσιάσουμε ήδη. Έχετε αρχίσει να κερδίζετε πολύ μεγάλη προσοχή, διακρίσεις, δημοσιότητα. Σε μια προηγούμενη συζήτηση που είχαμε με τον Ανδρέα τον Ραπτόπουλο μας έλεγε ότι παίζει πολύ μεγάλο ρόλο και δεν το υπολογίζει κανείς. Ποιοι πιστεύεις ότι είναι οι λόγοι, καταρχάς, και δεύτερον, όντως βοηθάει η δημοσιότητα? Ίσως θα απαντήσω στο δεύτερο πρώτα. Ναι, συμφωνώ εντελώς με τον Ανδρέα. Δηλαδή δεν είχα καταλάβει πόσο πολύ από τη δουλειά του founder είναι marketing και βοηθάει πάρα πολύ και για να θέλουν οι άνθρωποι να συνεργάζονται μαζί σου και για να προσλάβεις και για να επενδύσουν σε σένα. Νομίζω ότι έχει ένα μεγάλο κομμάτι sales γενικώς το founding journey. Είτε sales σε επενδυτές, είτε sales σε ανθρώπους που θες να προλάβεις, είτε sales του προϊόν σου, αλλά είναι πολύ σημαντικό κομμάτι και αληθινά θα έπρεπε να είχα μάθει πιο πολλά σε αυτό το θέμα πριν κάνω τόσο πολλά. Τώρα γιατί εμάς μας δίνουν προσοχή, τον τελευταίο καιρό είμαστε πολύ τυχεροί, μας έχουν βάλει σε διάφορες λίστες, μερικά βραβεία και τέτοια πράγματα. Νομίζω ότι, καλά, πρώτον ο συνειδητής μου είναι πάρα πολύ όμορφος. Όχι, είναι, αλλά όχι, νομίζω ότι το θέμα της μεταναστάσεως συζητιέται πάρα πολύ. Νομίζω το θέμα του financial inclusion και που βλέπουμε ένα τραπεζικό σύστημα που δεν δουλεύει καλά για ένα μεγάλο ποσοστό του πληθυσμού συζητιέται πολύ. Και νομίζω και το θέμα του ότι κάνουμε κάτι που είναι παγκόσμιο είναι σημαντικό. Νομίζω ότι όσο μεγαλώνουμε και όλες δεν είναι μόνο το προϊόν μας, αλλά συζητιέται και πιο πολύ η εταιρεία μας και πώς συνεργαζόμαστε κτλ. Και έχουμε προσλάβει κάτι μεγάλα ονόματα πρόσφατα. Sarah Davies που είναι η Head of Risk and Analytics, που είναι πολύ γνωστή στο πλαίσιο του credit. Έχουμε ένα καινούριο Head of Engineering που είναι πάρα πολύ εντυπωσιακός, ο Brian Regan, που έκανε leadership σε μεγάλη εταιρεία στην FM. Έχουμε τη Melanie Alipati, Head of Product, και νομίζω ότι γίνεται και ενδιαφέρον για το πώς αυτά τα πρόσωπα συνεργάζονται και τι χτίζουν μαζί. Και αυτό είναι και ένα δισκεστικό κομμάτι. Ποια ήταν τα αρχικά σου σχέδια για την επαγγελματική σου καριέρα? Όταν ήμουν μικρή ήθελα να ήμουν ηθοποιός. Δεν ξέρω ότι είχα μεγάλο ταλέντο σε αυτό το πράγμα, αλλά μου άρεσε πολύ να έχω την προσοχή απάνω μου. Και να φαντάζομαι τους διαφορετικούς ανθρώπους και διαφορετικούς κόσμους. Αλλά νομίζω πιο πρόσφατα, όταν είχα πάει στο Stanford, με ενδιαφέρει πολύ η γεωργία. Και συνεχίζει να με ενδιαφέρει πολύ η γεωργία. Αυτό θα είναι ένα μελλοντικό project εδώ στην Ελλάδα, αλλά πιστεύω ότι κυρίως να κοιτάξει κανείς τη φτώχεια ανά τον κόσμο, οι φτωχοί άνθρωποι στον κόσμο είναι γεωργοί. Και υπάρχει πάρα πολύ εξέλιξη σε αυτό το τομέα, αλλά δεν φτάνει σε αυτούς τους μικρογεωργούς. Οπότε είχα εργαστεί λίγο σε αυτό το τομέα, μου άρεσε ότι ήταν κάτι που το αισθάνεσαι με τα χέρια σου, το τρως όλη την ώρα και μας περιτριγυρίζει. Και κάποια στιγμή θα κάνω κάτι εκεί. Έχουμε πολύ AgTech στην Ελλάδα και σίγουρα πολύ agriculture, οπότε it's a nice project for Greece. Πώς προέκυψε η συνεργασία σας με την American Express? Λοιπόν, η συνεργασία μας με την American Express προέκυψε από ένα cold LinkedIn message.
Είχα μιλήσει με κάποιον και μου είχε πει: ξέρεις ένας τύπος στην American Express που ίσως θα ενδιαφερθεί για αυτό που κάνετε. Λέγεται Vernon Marshall. Hello, Vernon. Και μου είπε: αλλά δεν μπορώ να σε συστήσω εγώ, διότι η δικιά μου εταιρεία συνεργάζεται με αυτόν, οπότε δεν μπορώ. Οπότε εντάξει, λέω εγώ, το σημειώνω, δεν το πολύ σκέφτομαι. Την επόμενη μέρα δεν ξέρω εγώ, είχα κάτι σαν ένα μισάωράκι ανάμεσα από συναντήσεις και είπα: καλά, σου γράψω ένα μήνυμα, του γράφω στο LinkedIn και περιέργως μου απαντάει. Και μου λέει: ναι, ενδιαφέρομαι, θέλω πολύ αυτή την τεχνολογία, έλα να με δεις. Και μου είχε δώσει η γραμματέα του ένα meeting 15 λεπτά και τελικώς μιλήσαμε 1 ώρα και μισή. Και βεβαίως εγώ δεν είχα καταλάβει ότι αυτός ήταν και πάρα πολύ senior στην American Express και μεγάλος υποστηρικτής μας. Και βεβαίως και με αυτό αλλά και με διάφορους άλλους. Νομίζω ότι γενικώς ότι η American Express είναι από τις πιο παγκόσμιες τράπεζες και αληθινά το σκέφτεται έτσι. Νομίζω ότι υπάρχει τόσο καθαρή συνεργασία εκεί πέρα που κάπως από εκεί άρχισε. Αλλά μετά the devil is in the details. Έχει πάρα πολλά για το πώς θα δημιουργήσει αυτό το σύστημα μαζί, πώς θα το φτιάξει καλά. Και νομίζω ότι ακόμα, δηλαδή συνεργαζόμαστε τώρα 2 χρόνια, είμαστε live μαζί τους σχεδόν. Ακόμα αλλάζουμε πράγματα για το πώς το κάνουμε και το βελτιοποιούμε. Και το βελτιώνουμε. Ο ρόλος σου ως COO της Nova Credit, τι ακριβώς περιλαμβάνει? Θες να μας περιγράψεις λίγο μια τυπική μέρα? Τυπική μέρα δεν ξέρω. Κυρίως ασχολούμαι ίσως με 3 πράγματα. Το πρώτο είναι το go-to-market. Περνάω πολύ καιρό με πελάτες, κάνω sales, την ομάδα marketing, την ομάδα μας customer success. Μετά τον έχουμε υπογράψει ένα πελάτη, πώς συνεργαζόμαστε μαζί. Σε ποια industries θα πουλήσουμε το προϊόν μας, πώς θα μεγαλώσουμε το προϊόν μας, πώς θα αλλάξουμε το προϊόν μας. Αυτό είναι το πρώτο μεγάλο κομμάτι. Το δεύτερο είναι πιο πολύ το operations, είναι το people function, το HR, βεβαίως μεγάλο κομμάτι, είναι το finance, πώς ξοδεύουμε τα λεφτά μας, τι budgets κάνουμε, πώς θα τα ξοδέψουμε, τι θα αγοράσουμε κτλ. Και μετά είναι τα internal operations, τα συστήματα, τι κάνουμε κτλ. Και το τρίτο κομμάτι είναι κυρίως πώς ενισχύουμε στρατηγικώς στην εταιρεία μας, πώς εξακριβώνουμε ότι όσο και περισσότερο μεγαλώνουμε, πώς να πηγαίνουμε όλοι προς την ίδια κατεύθυνση και όλα τα departments να δουλεύουν καλά μαζί και πώς να κάνουμε τα πλάνα μας για 1 χρόνο, για 2 χρόνια, αυτό το κομμάτι. Στο τέλος κάθε επεισοδίου ρωτάμε τον καλεσμένο μας μία κοινή ερώτηση. Τι κάνει ένα entrepreneur outlier? Υπάρχουν πολλά πρότυπα, αυτό είναι δύσκολη ερώτηση. Θα έλεγα ότι το να μπορείς να επιστρέφεις πάντοτε στα first principles. Να μπορείς να κοιτάς την εταιρεία σου με απόσταση, ενώ είναι το μωράκι σου, να μπορείς να κοιτάς αληθινά πιστεύω σε αυτό, τι υπάρχει εδώ. Και αυτό είναι δύσκολο και όντως βρίσκω ότι πολύ συχνά ακόμα και οι επενδυτές μας δηλαδή, το κάνουν, αλλά δεν το κάνουν με το ίδιο βάθος και κανείς δεν θα σε βοηθήσει να το κάνεις, αλλά πρέπει να το κοιτάς από μακριά. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι νομίζω πρέπει να έχεις περιέργεια, διότι η δουλειά σου αλλάζει όλη την ώρα και όλη την ώρα πρέπει να μάθεις κάτι διαφορετικό και σε αυτό πρέπει να σε διασκεδάζει αυτό. Δηλαδή, εμένα μου αρέσει πάρα πολύ τα πράγματα που αλλάζουν. Μια φορά δεν είναι πολύ υγιές αυτό, αλλά όταν αλλάζει, πρέπει να το θέλεις αυτό. Και νομίζω το τελευταίο είναι πρέπει, και αυτό μου είναι και δύσκολο, είναι πρέπει να μπορείς να παίρνεις feedback, να ακούς και τα αρνητικά για τον εαυτό σου και να έχεις την προθεσμία να αλλάζεις ή τουλάχιστον να κάνεις μικρές αλλαγές στο πώς συμπεριφέρεσαι σε άλλους ανθρώπους. Γιατί πολύ συχνά ζητάς από ανθρώπους να σε ακολουθήσουν εσένα και είναι πολύ εύκολο να γίνεσαι εντελώς tone deaf και να μην θέλεις να ακούς τα αρνητικά, αλλά πρέπει να το κάνεις. Νίκη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συζήτηση. Εγώ ευχαριστώ. Είστε επανειδήν.